Κωστίκα, πού είσαι? Έρθεν η γιάγιας, πού είσαι? Πουλί μου. Όντως. Κώστα, ήρθε η γιαγιά σου. Όχι παλικάρι, με τράνινες, σε τράνινες. Όμον τον πάπο σε ρουσνε. 2 μέτρα άνθρωπος. Θα πάω να το γράψω στο μπάσκετ αύριο. Έλσα. Το είπε να τε. Τίποτα γιαγιά, τίποτα. Μην. Χάρηκε που σε είδε. Ατέν ακόμα κρατήσατε να τέν τη γυναίκα την ξέντζαν. Πόντιαν πρέπει να πέρξει. Άσατε να. Καλή είναι γιαγιά, μια χαρά, καλή είναι. Φαίνεται στον πρόσωπο να σου εμπονηρέσα. Θα πομέν έγκυα και θα φορτούσατε. Θα πεμέν στο κεφάλις. 3 παιδιά έχουμε, δεν θυμάσαι? Εσύ κοιμάσαι. 3 παιδιά σε λέει έχουμε, δεν το θυμάσαι? 3 παιδεία έχεις. Να Χαϊβάν. Εγώ κοίπασα ατέ θα τη λήξε. Ρε γιαγιά, σ' αγαπάει η Έλσα. Τι? Λέω, σ' αγαπάει η Έλσα. Την πένσαν. Ποιον πένσαν? Εγώ απατώ και ξέρω. Ατέ καπέβαλε να το. Ποια πένσα ρε γιαγιά? Η Έλσα λέω, σ' αγαπάει. Ατό λέω κι εγώ. Όπου θέλα σπάει. Ωραία πια. Να τα φας. Γιατί ήρθες? Γιατί ήρθες λέω? Έρθα να λέω σε τα ευχάριστα. Έβρασα νύφεν. Άντε πάλι. Εσύ έχεις το μαύρο το χάλ. Ενώ η Σιμέλα Πασάμ όμον το ακραία τα νερά. Και σουμέλα και πόντια. Πρωτότυπο. Το είπε. Χωράφια λέω, έχει χωράφια. Ρε Έλσα. Τα ράφια, πολλά όμορφα είναι παιδί μου. Φτάνει που επίκαισα τα σίγια βρουν. Χωράφια. 150 στρέμματα ελέας έτσι ο παππούσατς. 150 στρέμματα ελιές. Τι έγινε Κωστάκη, γουστάρεις τελειές? Πας καλά ρε Έλσα. 15 ευρώ το λίτρο έχει. Κανόνισε γιαγιά, κανόνισε. Πολλά χρυσοχέρα. Σοχά 7 την πίταν. 7 η πισία. Φούστουνο παεφτάει. Πολλά όμορφων φούστρων 7. Χαβίτς παεφτάει. Α, και πόσο χρόνο είναι γιαγιά? Ένα ξάι τρανέσα εν. Πόσο τρανέσα είναι? 40 χρονών άμα πασίμ το θα βράζω ματενάν. Τι τρανέστα ρε για 40 χρονών? 44 είμαι εγώ. 44, εγώ κοίπασα ατέ και έγκαλεσα. Αλλάζω μάτε, μπαίρω με άλλε.